Είμαστε πιο αυστηροί στο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί μπερδεύει ριζοσπαστικοποιημένους ανθρώπους. Και με την ευκαιρία. Ναι, μας προκαλεί. Και να σου πω γιατί. Το είπε 2-3 φορές και το επαναλαμβάνει συνέχεια. Ότι παρομοίασε τη σημερινή περίοδο που ο ΣΥΡΙΖΑ θα έρθει πρώτος ή δεύτερος, σημαντική άνοδος, δεν την βλέπουμε περιφρονητικά, με την περίοδο της κατοχής το ΕΑΜ και τον Ελλάς. Έλεος. Η χειραφέτηση του λαού στην κατοχή είναι ίδια με τη χειραφέτηση του λαού σήμερα. Μα και στο κάτω-κάτω, να σου πω, και 20% να πάρει και 25% να πάρει τις εκλογές, ότι ένα μεγάλο μέρος του λαού ακολουθεί κόμματα, Νέα Δημοκρατία, Καμένο, Χρυσή Αυγή, Τζίμερο, Μάνο. Τι πράγματα είναι αυτά. Σοβαρά, δηλαδή, και να μην σας πω, δηλαδή, από την κατοχή σήμερα έχουμε το μεγάλο κοσμογονικό γεγονός στην Ελλάδα. Δηλαδή, τέτοιος εγωισμός και τέτοια λαζονία, μα έλεος. Κατακτήσεις είχε ο λαός και όλα τα επόμενα χρόνια. Είχε και ήττες, είχε και βάσανα, είχε και φυλακές, είχε και εξορία. Αλλά δεν καταλαβαίνω, δηλαδή. Και η μεταπολίτευση ήταν μια αλλαγή. Βεβαίως, αλλαγή βάδιασαν από τη δικτατορία. Ο λαός αισθάνθηκε έτσι. Και το 80-81 λαός με το Πασόκ, καλός ή κακός, αισθανόταν απελευθερωμένος. Δηλαδή, κοίταξε, και σου λέει τώρα να συνεργαστείς, γιατί δεν είναι τόσο, λέει. Θέλει να έχουμε κυβερνητικές θέσεις. Και έχει πονέσει γιατί το ΚΚΕ δεν παίζει τον ιστορικό του ρόλο. Τον ιστορικό μας ρόλο παίζουμε αρνούμενοι. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Και εν πάση περιπτώσει, αν αύριο γίνουν κυβέρνηση, καλά είναι η πολιτική τους αυτή, αλλά ας λιγοστέψει λίγο και αυτό το αφιψηλούκι επιπολαιότητα, έλεος. Δεν βοηθάνε τους νέους ανθρώπους, πώς διαπαιδαγωγούν έναν κόσμο και σε τέτοιες δυσκολίες που θα έχουμε μπροστά μας. Άκου χειραφέτηση του λαού, μιλάει για τα χρόνια της κατοχής με το σήμερα. Τι πράγματα είναι αυτά. Το ΕΑΜ και ο Ελλάς δικαιώθηκαν από το αποτέλεσμα, απελευθέρωσαν την Ελλάδα. Ας περιμένουμε να μας απελευθερώσει από τα βάσανα και ο ΣΥΡΙΖΑ και μετά να κάνουμε εκ των υστέρων την κριτική μας. Όταν ξεκίνησε ο ΕΑΜ και ο Ελλάς, οι άλλες όσες αστεί πολιτικοί είχαν μείνει στην Ελλάδα εγκαλούσαν ότι σκοτώνουν ένα Γερμανό ή για να πάρουν κάποια όπλα. Πού θα έπαιρναν τα όπλα, από τους Γερμανούς και από τους Ιταλούς τα παίρνανε και ότι γίνονται αντίπαιρνα και σκοτώνουν αθώους ανθρώπους. Στο τέλος δικαιώθηκε, ενώ από το αποτέλεσμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει γίνει ακόμα κυβέρνηση και κοντεύει να γίνει η απελευθερώτια δύναμη. Ειλικρινά λυπόμαστε. Γιατί ένα αριστερό κόμμα, εν πάση περιπτώσει, ανεξαρτήτως τι γνώμη έχουμε, δεν μπορεί να διαπαιδαγωγεί έτσι τον κόσμο. Πού μιλάει έτσι. Ότι δεν παίζουμε το ρόλο μας σε ένα ιστορικό κόμμα. Μέχρι τώρα έλεγαν ότι δεν χρειαζόμαστε να διαλυθούμε. Όταν είναι άλλα Πασόκ. Όταν το Πασόκ έχανε προς τα δεξιά, ζητούσε ψήφους από τα αριστερά. Και έπρεπε να το συμπληρώνεις εσύ. Όχι, αυτό το ρόλο δεν θα το παίξουμε. Άμα κάνει καλό έργο και μας γλιτώσει από τους νέους βανδάλους, τι θα κάνουμε, θα το αναγνωρίσουμε. Αλλά κάτσε, ακόμα ούτε η κυβέρνηση δεν έγινε. Οι αντίπαλοι σας κατηγορούν ότι υπάρχουν δύο είδη φασισμού. Ο μαύρος και ο κόκκινος. Και ότι εσείς δεν αντιδράτε επί της ουσίας στο θέμα του μαύρου φασισμού, καθώς προβάλλει το δικό σας. Εσείς τι απαντάτε σε αυτό. Αυτή η άποψη είναι επίσημη ιδεολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι επίσημη και είναι η κρατική ιδεολογία, ο μαύρος και ο κόκκινος φασισμός. Ξεκίνησε από το Συμβούλιο της Ευρώπης και είναι αποφάσεις έχουν περάσει και από τις ομάδες του Ευρωκοινοβουλίου, δηλαδή και τη Σοσιαλιστική, πώς το λένε, το Λαϊκό Κόμμα κτλ. Δεν χρειάζεται, εγώ σας λέω, μόνο αυτό να ακούσει κανείς και να πάρει υπόψη, μπορεί να καταλάβει τι είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και πόσο ειρήνη, ασφάλεια εξασφαλίζει η ισοτιμία και ευτυχία των λαών. Μόνο αυτό. Δηλαδή, τι άλλο να πει κανείς, αλλά. Κοιτάξτε να δείτε, έχει ξεκινήσει μια συζήτηση εδώ στην Ελλάδα. Δεν θέλω να επεκταθώ άλλο σε αυτό το θέμα. Μια συζήτηση που λέει ότι να βγει εκτός νόμου η Χρυσή Αυγή. Βγήκε μάλιστα και ο κύριος Κουβέλης πριν μέρες και είπε ότι συνταγματικά γίνεται. Ανταπάντηση. Μόνο τη Χρυσή Αυγή. Πρέπει να βγάλουμε και το ΚΚΕ.
Δηλαδή δεν κατάλαβα. Πρέπει να χρωστάμε την. Μας κάνουν χάρη δηλαδή να μας αφήνουν νόμιμους γιατί υπάρχει και η Χρυσή Αυγή. Από εδώ λοιπόν κανείς μπορεί να καταλάβει τι δολιοφθορά μπορεί να φέρει μέσα στο λαό ο αντικομουνισμός, όχι η αντικουκουέ τοποθέτηση.